Πανάλαφρο, αθόρυβο και θαυματουργό. Πολτοποιεί, ψιλοκόβει, ανακατεύει, χτυπάει, αφρατεύει. Δείτε τον πάγο, δεν είναι το πιο σκληρό υλικό? Το Bamix θα τον θρηματίσει και θα τον κάνει σαν χιόνι. Το άπαχο γάλα με 0% λιπαρά γίνεται σε δευτερόλεπτα σφιχτή κρέμα σαν τη γη. Αν κάνετε δίαιτα, τη σερβίρετε με φρέσκα φρούτα και έχετε στη στιγμή ένα επιδόρπιο με ελάχιστες θερμίδες και πολύ υγιεινό. Φτιάξτε μαγιονέζα σε δευτερόλεπτα. Όλο το λάδι μαζί και όχι σταγόνα, με υλικά που ελέγχετε και χωρίς συντηρητικά. Προσθέστε κέτσαπ και ουίσκι και έχετε τη σως για την καρυδοσαλάτα και τη σαλάτα του σεφ. Φτιάξτε μελιτζανοσαλάτα, τυροσαλάτα, σκορδαλιά, ταραμοσαλάτα. Φτιάξτε υπέροχες σάλτσες για τα μακαρόνια σας με ντομάτα, κρεμμύδια, μαϊντανό, καυτερές πιπεριές και ό,τι άλλο θέλετε. Τέρμα στις ζυμιές. Το Bamix έχει μεταλλική ράβδο και βυθίζεται στην κατσαρόλα την ώρα του βρασμού. Έχει 3 μόνο ατσάλινα εξαρτήματα που αλλάζουν με μεγάλη ευκολία. Το Bamix πάει παντού. Σε όλα σας τα σκεύη, μικρά ή μεγάλα, τα δοχεία, τις κατσαρόλες, τις λεκάνες. Μέσα σε ένα οποιοδήποτε μπολ φτιάχνετε τη ζύμη σας για το ψωμί ή το κέικ. Ακόμα και μέσα σε μία νάιλον σακούλα μπορείτε να κάνετε το ψωμί γάλετα. Πανεύκολο στο πλύσιμο του. Τέρμα στα πολλά σκεύη που μαζεύονται στο νεροχύτη για πλύσιμο. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ξεβγάλετε το Bamix κάτω από τη βρύση. Το ξαναλέμε, κάτω από τη βρύση. Έρχεται ξαφνικά ένας φίλος. Φτιάξτε στη στιγμή μια σάλτσα και σερβίρετε την πάνω από οποιοδήποτε κρέας, λαχανικό ή σφολιατάκι και προσφέρετε κάτι υπέροχο. Φτιάξτε υγιεινά παγωτά με κατεψυγμένα φρούτα και γάλα. Παγωτά βανίλια, σοκολάτα και όποια άλλη γεύση σας αρέσει. Ιδανικό για τις βρεφικές τροφές. Φτιάξτε φρουτοχυμούς, milkshake και γρανίτες που αρέσουν σε μικρούς και μεγάλους. Τελειώστε ένα υπέροχο δείπνο με καφέ καπουτσίνο ή Irish coffee. Τηλεφωνήστε τώρα και το Bamix θα έρθει στο σπίτι σας στην τιμή των 169 ευρώ. Μία προσφορά της εταιρείας General Intertrade.